Έχουμε την... Είναι η Έλενα μαζί μας. Έλενα, αγάπη μου. Ναι. Έλα, αγάπη μου. Καλημέρα. Καλημέρα. Λοιπόν, άκου τώρα. Τώρα αυτό είναι πολύ περίεργο που μας συμβαίνει σε εμάς τους τρεις. Να μιλάμε... Και είμαστε και σπίτι μας. Και δεν, ναι, είμαστε, και δεν σπίτι. Είμαστε και σπίτι μας και μας ακούει και, όλη, και μας ακούει και μας βλέπει και όλη η Ελλάδα. Ναι. Ωραία, τέλεια. Λοιπόν. Να πω κάτι τώρα που θα έλεγε ο Πάνος αν έβλεπε την Κατερίνα. Αμέ. Ναι. Θα μου έλεγε, Ελενάκη, το τερινίνι μου σήμερα είναι πολύ όμορφο, βαμμένο και τυμένο. Λοιπόν. Και εγώ φυσκοκουρεμένος. Από χθες το απόγευμα, όπου ήσασταν μαζί. Ωραία. Λοιπόν, Ελενάκη μας, για να κάνουμε αυτό το πράγμα λίγο πιο, πιο εύκολο και, ξέρεις, λιγάκι όσο το δυνατόν που δεν γίνεται, αμήχανο μπορεί να γίνει. Πώς θες να το πάμε. Καταρχήν, ναι, τι έγινε. Καταρχήν, είσαι καλά ή είναι καλά. Καταρχήν, ο Πάνος είναι καλά. Okay. Και επειδή είμαι σε θέση να μην μπορώ να απαντήσω σε όλο αυτόν τον κόσμο που έχει στείλει μηνύματα αντού. Και έχουν φοβηθεί πάρα πολύ, γιατί όντως ήταν μια πολύ επικίνδυνη ιστορία. Ο Πάνος είναι καλά και θέλω να το ξέρουν όλοι αυτοί που τον αγαπάνε και μια παιδί για εκείνον. Ωραία. Αυτό. Ωραία. Εχθές αυτό που συνέβη ήταν μια, νομίζω, άναντρη επίθεση. Χωρίς λόγο και αιτία. Δεν μπορώ να πω, δεν είμαι αστυνομία να πω ότι ήταν ληστεία, δεν φτάσαμε ως εκεί, αλλά ήταν μέσα στο σπίτι μας, κάτω στον καράζ μας, δύο άνθρωποι με δύο πιστόλια στα κεφάλια μας. Σας είχα στήσει ενέδρα ουσιαστικά, μας λες, Έλενα. Με το που μπήκαμε στον καράζ μας, από δεξιά και αριστερά, είδαμε δύο ανθρώπους με δύο πιστόλια να μας σημαδεύουν. Και... Και κατόπιν, επειδή ο Πάνος κλείδωσε μέσα στο αυτοκίνητο και πήγε να κάνει όξυγεν για να πίσω, αυτοί το είδανε και χτυπήσανε κατευθείαν. Η πρώτη σφαίρα ήταν στο τζάμι σε μένα. Μπορούν να σπάσουν το παράθυρο και να με βγάλουν έξω. Όταν συνέβη αυτό και όταν ακούω ότι, όταν βλέπω ότι πραγματικά πυροβολήσανε, καταλαβαίνετε ότι αυτό με έκανε να ανοίξω την πόρτα και πω, παιδιά, προσέξτε, πείτε μας τι θέλετε και μην ξαναδείξετε μόνο, σας παρακαλώ. Ήταν η πρώτη σφαίρα, νομίζω, που χτύπησε εμένα στο χέρι και δεν ξέρω τι άλλο έκανε αυτή η σφαίρα στον Πάνος. Λυπάμαι, αλλά δεν μπορώ να πω λεπτομέρειες τώρα άλλες, γιατί δεν τις θυμάμαι και καλά, γιατί το σοκ και δεν είναι, και ανάγκη. Είναι μεγάλο. Και δεν είναι και καμία ανάγκη. Ωραία. Κατόπιν με τα πολλά βγήκαμε έξω. Όταν αυτοί ξεκινήσανε να φέρονται σε μένα κάπως, ο Πάνος, όντας χτυπημένος και δεν ξέρω με τι σθένος, έπεσε πάνω τους. Και με κάποιο τρόπο εγώ απλά έφυγα και έτρεξα προς τα πίσω και άρχισα να τρέχω στον δρόμο και να φωνάζω βοήθεια και ότι μας σκοτώνουν. Μάλιστα. Αλλά τον Πάνο τον είχαν εξεπαθεί στο στήθος και στα πόδια. Μάλιστα. Αυτό. Δεν ξέρω τι άλλο να πω τώρα. Έχουν μεταφέρθηκε στο νοσοκομείο, έχουν γίνει εγχειρήσεις που έπρεπε να έχουν γίνει και στα πόδια του και στο θώρακά του. Έκανε ένα μεγάλο χειρουργείο βεβαίως. Ευτυχώς ήταν όλα καλά. Οι γιατροί μιλάνε για ένα θαύμα. Ειδικά όταν είδαν τις σφαίρες, γιατί θεωρούσαν ότι είναι κάτι άλλο, ενώ μικρότερη εμβέλεια, δεν ξέρω αν το λέω σωστά, αλλά... Ναι, και μιλάνε για θαύμα, γιατί ο Πάνος δεν έχει πειραχθεί σε ζωτικά σημεία κτλ. Αυτό. Και είναι καλά. Αυτό είναι το σημαντικότερο, ότι είναι καλά. Λοιπόν, ωραία. Αφού είναι έτσι τα πράγματα, νομίζω ότι το καλύτερο που μπορεί να γίνει είναι να ηρεμήσεις και εσύ, αγάπη μου, γλυκιά. Ναι. Αφού ο Πάνος μας είναι καλά, εγώ θα ηρεμήσω. Ωραία. Και τα υπόλοιπα θα τα πούμε εμείς από κοντά. Μόλις τελειώσει η εκπομπή, θα έρθουμε να σε βρούμε και θα τα πούμε. Ναι, ναι. Και... Έχομαι απλά αυτό να μην συμβεί ούτε στον εχθρό μου και θέλω απλά με αυτή την εμπειρία που είχα, την πάρα πολύ άσχημη, ο κόσμος να προσέχει λίγο πιο πολύ από ό,τι ήδη προσέχει. Αυτό. Αυτό. Εσείς, αγάπη μου, δεν έχετε και εχθρούς όμως. Είστε τόσο καλοί, είστε τόσο υπέροχοι και οι δύο. Τόσο μοναδικά υπέροχη. Αυτό αλλά μπορώ να το βροντοφωνάζω αιωνίως συνέχεια. Και εμείς προσωπικά σας ευχαριστούμε για όλα αυτά που προσφέρετε σε εμάς. Εντάξει. Αυτό. Σας αγαπάω πολύ. Όχι, εμείς αγαπάμε πιο πολύ, έτσι, για να μαλώσουμε λίγο στο τέλος. Σας ευχαριστώ.
Εσύ. Λοιπόν, να μας τον φιλήσει και θα τα πούμε στις 2 η ώρα από κοντά. Φιλιά, φιλιά. Εντάξει, φιλιά και γεια.